Βρισκόμαστε έξω από το Γενικό Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Αττικών και σήμερα έχουμε τη μεγάλη χαρά να κάνουμε την παράδοση της θερμοκοιτίδας, όπου μαζί με τη συνεργασία της Lifeline Ελλάς και φυσικά του Ιδρύματος Rexmond Forever Giving Foundation ολοκληρώσαμε αυτή τη μεγάλη φιλανθρωπική προσπάθεια. Λέγεται Baby Lamb και είναι η πιο ακριβώς θερμοκοιτίδης που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και είναι για πολύ μικρά μωρά. Είμαστε πολύ ευγνώμονες που μας κάνατε τέτοια δωρεά για τα πάρα πολύ μικρά μωρούλια. Αυτό δεν είναι για τα πάρα πολύ μικρά μωρά, αλλά μπορεί να υποστηρίξει τα μωρά που είναι και 600 γραμμάρια. Έχουμε τη μεγάλη χαρά να έχουμε δίπλα μας την πριγκίπισσα Κατερίνη από τη Σερβία. Να εγκαινιάζουμε σήμερα τη θερμοκοιτίδα που όλοι μαζί, τόσο στην Ελλάδα και στην Κύπρο, όσο και σε παγκόσμιο επίπεδο, βοηθήσαμε όλοι για να γίνει αυτό το έργο πραγματικότητα. Αυτό το οφείλουμε σε όλους εσάς, που μόλις ακούσατε το λόγο που συγκεντρώνουμε τα χρήματα, δεν διστάσατε να συνεισφέρετε. Κοιτάξτε, έχουμε ευθύνες στη ζωή και αυτά τα μωρά που έρχονται στον κόσμο έχουμε υποχρέωση να τα κρατάμε εν ζωή και να τα προσέξουμε και να είμαστε έτοιμοι για τα παιδιά αυτή. Χρειαζόμαστε πιο πολλά παραδείγματα στη ζωή και εσείς είσαστε ένα παράδειγμα για μας. Σας ευχαριστούμε, ευχόμαστε υγεία και ευτυχία στην οικογένειά σας και Θεός σας ευλογεί για αυτή τη μεγάλη διονοδοσία που έχετε κάνει. Μπορέσαμε έτσι λοιπόν μέσω και εσάς αλλά και του Ιδρύματος του Έλληνες του Rexmond, το Rexmond Forever Giving Foundation, το οποίο στηρίζουν 160 χώρες σε όλο τον κόσμο, εκατομμύρια συνεργάτες μας στηρίζετε καθημερινά αυτό το έργο και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορέσαμε λοιπόν μέσω του Rexmond Forever Giving Foundation να έχουμε αυτή την υπέροχη δωρεά της θερμοκοιτίδας, η οποία θα μείνει εδώ παρακαταθήκη στο νοσοκομείο για να βοηθήσουμε τόσα παιδάκια νεογέννητα που το έχουν ανάγκη. Με τη δύναμη της αγάπης. Το λέμε και εδώ, the power of love, όπως έλεγε ο αείμνηστος Rexmond, the power of forever is the power of love.